Πολύ καλημέρα σας. Λοιπόν, σήμερα ξεκινάμε την υποενότητα στο κανάλι σχετικά με το ελληνικό black metal, το οποίο θα είναι χωρισμένο στους φάζες, δηλαδή στις αρχικές μπάντες που δημιουργήθηκαν στα τέλη της δεκαετίας του 80, με πολλές από αυτές να συνεχίζουν μέχρι σήμερα και χάραξαν αυτό που λέμε μεσογειακό, νότιο-ανατολικό ελληνικό black metal, και στους sons, δηλαδή αυτούς που πήραν αυτή την παράδοση και τη συνεχίζουν μέχρι σήμερα ή βάλαν και δικά τους άλλα στοιχεία και τέλος πάντων σχηματίζουν αυτό που λέγεται ελληνική black metal σκηνή, η οποία είναι φυσικά από τις πιο δυνατές και πιο επιφανείς στο χώρο. Σκεφτόμουν να μην βάλω τα πολύ μεγάλα συγκροτήματα που όλοι ξέρουμε, αλλά νομίζω ότι θα ήταν αγενές εκ μέρους μου να μην το βάλω και λέω να ξεκινήσω την σειρά, δηλαδή με το πρώτο να βάλω το πιο γνωστό, το πιο εμπορικό, το trademark συγκρότημα της ελληνικής black metal σκηνής. Παρεμπιπτόντως είδα και το live τους πριν από 2 μέρες στην Λευκοσία, όπου συνεχίζουν να δημιουργούν εντυπωσιακή live ατμόσφαιρα. Οπότε σαν πρώτο επεισόδιο θα αναφέρουμε τους Rotting Christ. Σε αυτή τη σειρά δεν θα παρουσιάζω την πλήρη τους δισκογραφία όλων των ό,τι έχω κάνει το κάθε συγκρότημα, απλά θα επικεντρώνομαι σε 1-2 δίσκους, θα σας δείχνω δηλαδή τι θεωρώ εγώ ότι ήταν το καλύτερό τους ή το πιο επιδραστικό τους ή αυτό που τους ανέδειξε. Οπότε μιλώντας λοιπόν σήμερα για τους Rotting Christ, θα φέρω αυτό εδώ πέρα το album, The Mighty Contract, το πρώτο full length. Είμαι τυχερός, το έχω στην αυθεντική του κόπια, από την Osmose. Βλέπετε εδώ το οπιστόφυλλο, βλέπετε το Magus, το G Mutilator, τα αδέρφια Τόλι, Necromayhem και Necrosauron σε νεαρές φωτογραφίες. Εντυπωσιακό εξώφυλλο για την εποχή. Συνοδευόταν και από πολύ ωραίο inner sleeve με τους στίχους φυσικά και φυσικά και ένα έτσι κάτι που θέλει να γράψει η μπάντα. Rotting Christ would like to bless the whole true remains around those who dedicated themselves under our eternal abyssic black cult. Το ωραίο μαύρο βινίλιο με τα κόκκινα γράμματα. Rotting Christ λοιπόν σε αυτήν, έχουμε και είχε και merchandise sheet μέσα από την Osmose, θα σας το δείξω, έχει ιστορικό ενδιαφέρον. Βλέπετε εδώ το black metal στις απαρχές του δευτέρου κύματος. Βλέπετε τότε ότι η Osmose είχε Immortal, Pandemonium, Master's Hammer, Profanatica, Rotting Christ, Samael, Impaled Nazarene. Βλέπετε εδώ πραγματικά τα ιστορικά συγκροτήματα από μια ιστορική εταιρεία. Και από πίσω για τους τρόπους, παλιά χωρίς ίντερνετ, γραμματάκι, παραγγέλνεις, στέλνεις τα χρήματα. Εντυπωσιακό. Τέλος πάντων, επικεντρωθούμε σε αυτό. 8 άβυσσα λέει black metal λίμνη. The Sign of Evil Existence, το οποίο παραμένει και τέλος πάντων live επιτυχία ακόμα. Transform all suffering into plagues. Make thy gift. Dive the deepest abyss. Το προσωπικό μου αγαπημένο Exiled Archangels. His Sleeping Majesty, The Coronation of the Serpent. Και μια ακόμα κομματάρα στο τέλος, The Fourth Night of Revelation, όπου επανειλημμένα αναφέρονται στο γεωθήρια το όνομα της σημερινής μπάντας του G Mutilator. Άλλη μια φορά πίσω η νεαρή Rotting Christ. Φυσικά ο δίσκος αυτός γράφτηκε στο Moyo Lave Studio τον Νοέμβριο και το Δεκέμβριο του 1992.
Η μουσική είναι του Σάκη, τα lyrics είναι όλα του Jimmy Dilator και οι κολλασμένες synth ατμόσφαιρες του Μάρκους Βαμπίρ-Ντάλοφ, όπως λεγόταν το παρατσούκλι του τότε. Τρομερή κυκλοφορία. Πραγματικά οι Rotting Christ αποτελούν την κορονίδα του στέματος ελληνικού black metal. Αυτός ο δίσκος μαζί με το Non-Server που ακολούθησε τους κατέταξαν στους leaders του δεύτερου κύματος του black metal. Μουσικά είναι ακραίο δεύτερο κυματικό black metal που έχει όλα τα χαρακτηριστικά αυτής της χρονικής συγκυρίας του black metal, μαζί όμως με αυτές τις ατμόσφαιρες, τις κολλασμένες ατμόσφαιρες που έφτιαχνε ο Μάγκους, συν κάποια μελωδικά riffs που βάζανε μέσα ο Σάκης Τόλης, με το αποτέλεσμα είναι φανταστικό και να τους ανακηρύξει σε ένα από τα σημαντικότερα συγκροτήματα του black metal που μέχρι σήμερα φέρει αυτήν την αναγνώριση. Αυτό το άλμπum μαζί με το επόμενο, συν τα demos που είχαν προηγηθεί και τα EP, είναι ιστορικής σημασίας. Όποιος ακούει black metal και ιδίως ελληνικό black metal πρέπει να τα έχει οπωσδήποτε στην συλλογή τους, οποιαδήποτε από τις πολλές επανεκδόσεις που έχουν γίνει. Είναι 37 λεπτά πραγματικά, που να το πούμε, ενός ανίερου Ευαγγελίου του black metal. Οπότε έτσι ξεκινάμε λοιπόν την σειρά αυτή για τα ελληνικά black metal συγκροτήματα. Θα πρέπει να αναφέρουμε τους Rotting Christ, είμαστε υποχρεωμένοι να αναφέρουμε τους Rotting Christ. Ό,τι και να παίζουν τώρα, με ό,τι και να ασχολούνται τώρα, με ό,τι και να κάνουν, ό,τι κάνουν καλό είναι. Ό,τι κάνουν καλό είναι σε μια τεράστια εταιρεία, τη Season of Mist, είναι στα σημαντικά τους συγκροτήματα, οπότε ό,τι κάνουν το κάνουν καλά. Σίγουρα αυτά τα πρώτα άλμπουμ έχουν χαράξει ιστορία όχι μόνο στο ελληνικό αλλά στο παγκόσμιο black metal, οπότε αναφέρονται σαν πρώτοι γιατί το έχουν κερδίσει με την αξία τους. Έχουν κάνει live σε όλο τον κόσμο, έχουν προσπαθήσει πάρα πολύ, είναι επαγγελματίες αυτό που κάνουν. Τα αδέλφια Τόλι που ουσιαστικά πλέον αποτελούν τον πυρήνα της μπάντας, οπότε έπρεπε, παρότι δεν θέλω να αναφέρομαι στα πολύ γνωστά συγκροτήματα για να μην κερδίζω εύκολα views και να λέω πράγματα που ήδη είναι γνωστά, θα έπρεπε όμως αυτοί, εφόσον μιλάμε για αυτό το συγκεκριμένο για το ελληνικό black metal, θα έπρεπε οπωσδήποτε να αναφερθούν. Οπότε προτείνω οπωσδήποτε όλους τους φίλους του black metal να έχουν στη δισκοθήκη τους τουλάχιστον μέχρι το Non-Servium και πιθανώς και το Sleep of the Angels να τα έχουν στη δισκοθήκη τους. Μετά από εκεί πέρα ο καθένας δοκιμάζει και ό,τι του αρέσει ακούει και παίρνει. Αυτά λοιπόν. Αυτό είναι το πρώτο βίντεο της πονότητας για το ελληνικό black metal που ξεκινήσαμε με τους Φάζας, με τα πρώτα συγκροτήματα και συνεχίζουμε σε επόμενο επεισόδιο.